Μικροί μπελάδες. Αυτή είναι η Κέιτ. Ο μπαμπάς της τη φώναζε Φατσούλα. Όμως μέχρι που γεννήθηκε ο αδερφός της. Μετά η Κέιτ έχασε το χαμόγελό της. Σήμερα, στο μαγικό δάσος, η Κέιτ θα μάθει ότι η ευτυχία της είναι στο χέρι της. Ονειρεύομαι. Αλήθεια θα βρεθώ στο μαγικό δάσος. Ναι, Κέιτ. Αλήθεια. Επιτέλους, σε βλέπω χαμογελαστή. Δεν μπορώ να χαμογελάω πάντα. Από τη στιγμή που γεννήθηκε ο αδελφός μου, οι γονείς μου δεν μου δίνουν σημασία. Ω, υπερβολές. Όμως δεν είσαι η μόνη που νιώθει έτσι. Θα το δεις. Είναι μικρή. Πιο μικρή. Πιο μικρή. Ελπίζω να πιάσω τον νυχτερίδα. Ναι. Αυτό θα το δούμε. Πιάσε, Μπριζί. Από εδώ η Κέιτ. Συγγνώμη, συγγνώμη. Ζητώ συγγνώμη. Α, και ο αδελφός μου τα ίδια κάνει. Τα ίδια με τα αδερφάκια μου. Δεν το πιστεύω. Να μην ξεχάσετε την πατατόπιτα της μαμάς σας. Και το πιο σπουδαίο, μείνετε μέσα. Κατάλαβα. Ο νυχτερίδας τριγυρίζει. Ακριβώς. Δεν θέλω να πάθει κανένα κακό η αγαπημένη μου οικογένεια. Γεια σου, μπαμπά. Γεια σου, μαμά. Ποιος είναι ο νυχτερίδας? Καλύτερα να μην μάθεις. Όμως θα μάθεις σύντομα. Μόλις της παρασύρω στην παγίδα που έχω ετοιμάσει. Όπου να είναι, πρέπει να βγουν έξω. Α, το βρήκα. Θα βάλω σαν δόλωμα τα καρότα που λατρεύουν. Κι έτσι θα τις αρπάξω. Η οικογένειά τους θα πληρώσει πολλά για να τις πάρει πίσω. Τι θα πω τώρα στη μαμά για την
Λοιπόν, τι θα κάνουμε με την πίτα? Το βρήκα! Καροτόπιτα! Α, είναι γλυκιά όπως η πατατόπιτα. Πάμε! Πλησιάζει, απλησιάζει, λέει. Και ένα κοριτσάκι σε αντάλλαγμα με τον θρόνο του δάσους. Πού πας? Εδώ και πάψε να κάνεις φασαρία. Ωραία. Και τώρα γραμμή για τον δήμαρχο. Είσαι καλά? Μπορούμε να καθίσουμε? Ναι, είμαι κουρασμένη. Αβε, βασιλιά μου! Φάντασμα, θησαυρός, μάλλον ονειρεύομαι. Έλα μαζί μου. Ο θησαυρός είναι κάτω από το χαλάκι. Επιτέλους έπιασε αυτό το κάθαρμα. Α, δεν νομίζω, Ρόκι. Αυτός τον έπιασε. Φοβήθηκα τόσο για σας. Όμως, δόξα τω Θεώ, είσαστε καλά, παιδιά μου. Ναι, χάρη στην Κέιτ. Όχι, χάρη στα μωρά που πήραν το κλειδί. Έσωσες τα παιδιά μου. Πώς να σε ευχαριστήσω? Εγώ είμαι αυτή που πρέπει να σας ευχαριστήσει. Η ευχή μου εκπληρώθηκε και χαμογελάω ξανά.
Κι έτσι και ξαναβρήκε το γέλιο της και τώρα ξέρει πως τα μωρά είναι αξιαγάπητα. Γεια σας, φίλοι μου. Όποτε χαμογελώ, θα σκέφτομαι εσάς. Άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό δάσος τελείωσε. Εκεί ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο λοιπόν και σας εύχομαι να είστε καλά. Η γιορτή των μπισκότων. Μπισκότα, θέλω να τα φάω όλα. Η Μπρίτζετ θέλει να τρώει μόνο γλυκά και ειδικότερα μπισκότα. Όμως τα μπισκότα δεν είναι η σωστή τροφή. Σήμερα θα καταλάβει τι σημαίνει αυτό. Εδώ μένει ο φύλακας του δάσους. Μακάρι να με στείλει να βρω πολλά μπισκότα. Μπισκότα είναι αυτά που μυρίζουν. Ένα ταξίδι στο δάσος θα εκπληρώσει την ευχή σου. Είναι μικρή, μικρή, πιο μικρή. Και εμένα μου αρέσει εδώ, ειδικά τα μπισκότα που φτιάχνουν. Πρώτα θα χαλάσεις τη γιορτή των μπισκότων και μετά θα φας. Μάλιστα, κύριε Νυχταρίδα. Νυχταρίδα με λένε. Πρώτα χαλάω, μετά τρώω. Πρώτα... Πάει ομορφιά μου. Με λένε Μπρίτζετ, μήπως θέλεις βοήθεια? Ναι, τελείωσε το για να κάνω ένα διάλειμμα. Είμαι η Χόλη και από εδώ ο αδερφός μου Ράστη. Μπορώ να δοκιμάσω ένα μισεδάκι. Πάντα έτσι περνάτε εδώ? Όχι, έχουμε τη γιορτή των μπισκότων. Όλοι φτιάχνουν παιχνίδια από μπισκότα. Όλοι εκτός από τη γιαγιά Πέρν. Τι κάνει αυτή? Ετοιμάζει την πρωινή της ομελέτα. Α, νομίζω ότι μπορεί να με βοηθήσει. Θέλω να μου φτιάξει χιλιάδες μπισκότα. Δεν νομίζω. Όλοι λένε πως μαγειρεύει απέσια. Ίσως να είναι απλώς μία φήμη, δεν ξέρω. Γιαγιά Πέρν. Όχι, μία ομελέτα. Γεια σου, γιαγιά Πέρλ, θα μας βοηθήσεις να φτιάξουμε ένα τεράστιο μπισκότο. Να έχει το σχήμα ενός τεράστιου λαχού. Αυγά, βούτυρο, αλεύρι, ζάχαρη. Θεέ μου, δεν έχω τζίντζερ. Ο παππούς Ρόκι δεν θα μου δώσει. Λέει ότι είμαι φρικτή μαγείρισα. Δεν πειράζει, γιαγιά Πέρλ. Θα σου βρούμε ρίζα από τζίντζερ εμείς. Ένα κιλό ζάχαρη, μία δόση άρωμα κερασιού, λίγη σόδα, όχι, όχι, θα βάλω τσίλι, και λίγο πιπέρι. Πολύ έβαλα. Δεν πειράζει. Ποιος θα το καταλάβει? Ελπίζω κανένας. Είσαι σίγουρη ότι εδώ φυτρώνει τζίντζερ? Ναι, και εδώ ζει και ο κακός δράκος. Πώς είναι ο κακός δράκος? Είναι μεγάλος, κακός, άσχημος, απέσιος, με μεγάλη ουρά. Δεν θα ήθελα να τον δω μπροστά μου ποτέ. Αχ!
Δάγκωσα την ουρά μου! Γεια σου, λαγουδάκι! Δεν είμαι λαγουδάκι, λύθιε! Είναι η μεταμφίεσή σου! Και θα μου κάνει εμένα! Φόρεσέ την! Νομίζω πως θα σου κάνει! Πώς είμαι, κύριε Νυχτερίδα! Α, σαν βλάκας, ντυμένος λαγουδάκι! Βάλε το κεφάλι! Δεν βλέπω! Το έχεις βάλει ανάποδα, κοκορόμυαλε! Γύρισέ το, τώρα αμέσως! Και πάλι δεν βλέπω! Βγάλε το κεφάλι! Δεν βγαίνει! Όχι, εννοώ το κεφάλι της στολής, ηλίθιε! Πού είσαι, κύριε Νυχτερίδα? Γιατί? Γιατί? Μη φουσκώνεις, κάτω είπα! Φέραμε το τζίντζερ! Ρίξτε το στο μπολ! Τόσο πολύ φουσκώνει το ζυμάρι! Μόνο τις γιαγιάς, Πέρλ! Τι θα βάλουμε για μάτια? Μην ανησυχείτε, τα έχω σκεφτεί όλα εγώ. Τώρα πρέπει να το ψήσουμε. Βάλτε το στο φούρνο πριν φουσκώσει. Πολύ ωραία, τώρα θα ψηθεί. Εσείς φάρτε το καρότσι. Έτοιμο! Θα δοκιμάσω. Όχι ακόμα. Αφήστε το να κρυώσει. Πάμε μέσα να καθαρίσουμε. Θυμάσαι το σχέδιο. Σε ρωτάω, ανόητε. Πρώτα χαλάω, μετά τρώω. Πρώτα χαλάω, μετά τρώω. Στην αφριόλη. Μ' άρεσε αυτό το σχέδιο. Θα πάμε το λαγουδάκι στο διαγωνισμό και η γιαγιά Πέρλ θα νικήσει επιτέλους. Έτοιμο το λαγουδάκι, φύγαμε. Σαν πρόεδρος της Επιτροπής, θα παρουσιάσω τους διαγωνιζόμενους. Ο Μπακ και η Ντέζι. Το μπισκότο τους φαίνεται να είναι πολύ νόστιμο. Και τώρα, ένα μπισκότο σε σήμα λαγού. Είστε νικητές. Μη βιάζεσαι, Δήμαρχε Γκάς. Είμαι κι εγώ εδώ. Και ποιο είναι το καλύτερο λαγουδάκι? Να δοκιμάσω εγώ, μπορώ. Σταμάτα, γαργαλιέμαι. Όχι, το ψήνω. Πώς το Γιαγιά Πέρ, εσύ είσαι η νικήτρια. Ναι, ναι, γιαγιά Πέρ. Γιαγιά Πέρ. Είναι δικό σου, Μπρίτζετ. Δεν περίμενα ποτέ.
δεν μπορούμε να τρώμε μόνο μπισκότα? Σας ευχαριστώ. Αποφάσισα να σταματήσω να τρώω μόνο γλυκά. Άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό μας δάσος τελείωσε. Εκεί όπου ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και να είσαστε όλοι καλά. Το κοριτσάκι του μπαμπά. Αυτή είναι η Τζέσικα. Από τότε που οι γονείς της χώρισαν, η Τζέσικα νομίζει ότι ο μπαμπάς της δεν την αγαπάει. Σήμερα στο μαγικό μας δάσος θα καταλάβει ότι η αγάπη δεν χάνεται όταν δύο άνθρωποι χωρίζουν. Ω Θεούλη μου, η καλυβά του φύλακα του δάσους. Ελπίζω να με στείλει στο μαγικό δάσος. Πρέπει να είσαι η Τζέσικα. Έλα μέσα. Όλοι οι γονείς στο μαγικό δάσος ζουν με τις οικογένειές τους? Ναι, μα ορισμένοι λείπουν συχνά. Όμως όλοι αγαπούν πολύ τα παιδιά τους. Όπως ο πατέρας σου, θα το δεις. Είναι μικρή, πιο μικρή, πιο μικρή. Εγώ είμαι η Τζέσικα. Γεια σου, Τζέσικα. Είμαι η Άσλεϊ. Θα με βοηθήσεις να τυλίξω το δώρο του μπαμπά μου? Ευχαρίστως. Ο μπαμπάς σου ζει μαζί σου? Αχα. Δέσε το φιόγκο. Μπαμπά, θα... Συγγνώμη, μικρή μου. Βιάζομαι πάρα πολύ. Αξία έχει ένας γιατρός χωρίς την τσάντα του. Χωρίς γιατρό, όλοι μα όλοι οι εχθροί μου θα φύγουν από το δάσος μου. Τρέχει πάντα βιαστικός τους ασθενείς του. Είναι ο μοναδικός γιατρός του δάσους. Μακάρι να έμενε εδώ. Είναι σαν να μην έχω μπαμπά. Ξέρω πως νιώθεις, πίστεψέ με. Έχω καλά νέα. Ο πατέρας σου είπε ότι θα έρθει νωρίς και θα πάμε όλοι μαζί για πικνίκ. Αλήθεια? Αλήθεια. Έλα μέσα με τη φίλη σου να με βοηθήσετε στις ετοιμασίες. Αν μου φέρεις την μαύρη τσάντα του γιατρού Evergreen, θα σε κάνω βασίλισσα της κοιλάδας εσένα. Μέχρι το βράδυ θα την έχεις. Αυτό το μικρό έχει πολύ ελαφρύ χέρι. Ευχαριστώ, κύριε Νυχτερίδα. Μην ανησυχείς. Η τσάντα του γιατρού θα γίνει δική σου. Τα εύχομαι. Αυτές οι βούλες με κάνουν άσχημη. Ράφησέ με. Τι θέλεις, χρυσή μου? Θέλω να πάω στο γιατρό Evergreen και να του πεις ότι η Σκάρλετ είναι άρρωστη. Είναι? Δεν είναι. Θέλω να του κλέψω την τσάντα, να τη δώσω στον Νυχτερίδα. Πήγαινε να βρεις τον γιατρό. Έχω χάσει τα κλειδιά μου. Θα μείνω εδώ μέχρι να τα βρω. Μπάστερ, άντε στον γιατρό Evergreen και πες του πως η Σκάρλετ είναι άρρωστη. Δώσε μου το μήλο. Δεν μπορείς να τρέχεις τρώγοντας. Χρειαζόμαστε μανιτάρια για τη σαλάτα. Δεν πάτε στο δάσος να κόψετε μερικά. Λοιπόν, τα μανιτάρια πρέπει να είναι ακριβώς σαν γι' αυτό. Όλα τα άλλα μπορεί να είναι επικίνδυνα. Ναι, πολύ επικίνδυνα. Μη φοβάσαι, γιαγιά. Εγώ τα ξεχωρίζω. Να τα φέρετε εδώ σε μένα. Δεν πρέπει να τρώτε τίποτα από το δάσος. Ίσως αρρωστήσετε. Ναι, γιαγιά. Πάμε, Τζέσικα. Περνάς καλά εδώ, Τζέσικα? Ω, ναι. Είναι πολύ ωραία εδώ. Τι
χτύπησα. Πού είναι ο μπαμπάς σου? Η αδελφή μου η Σκάρλετ είναι άρρωστη. Πού είναι? Από εδώ. Γιατί του έδειξες λάθος δρόμο? Για να προλάβω να κρύψω την τσάντα του μπαμπά. Για να μην φύγει. Ο Μπάστερ πάντα υπερβάλλει. Η αδερφή του αρρωσταίνει με το παραμικρό. Είμαι η Γιάνγκυχτη. Τι ωραία που είναι εδώ. Ναι. Τρέξε, γιατρή, η αδερφή μου η Σκάρλετ είναι άρρωστη. Περίμενε να πάρω την τσάντα μου και έρχομαι αμέσως. Βγάλω το πόδι σου από την πατατοσαλάτα, Μπάστερ. Νόμιζα ότι την είχα φέρει. Θα την άφησα στο σπίτι. Θα πάω να δω τη Σκάρλετ χωρίς την τσάντα μου. Τρέξε, γιατρούλη μου! Έφυγε και χωρίς την τσάντα του. Αμφιβάλλω αν η Σκάρλετ είναι άρρωστη. Αυτό είπε και ο Μπάστερ. Τσάντα είναι βαριά. Κοίτα εκεί. Ωραία μανιτάρια. Εμένα δεν μου φαίνονται σαν μανιτάρια. Θα δοκιμάσω και θα σου πω. Όχι, Άσλεϊ, όχι. Δεν νιώθω καλά. Όχι, έπρεπε να ακούσεις τη γιαγιά σου. Θα φέρω τον μπαμπά σου. Θα πάρω ένα για να του το δείξω. Τρέξε! Αυτό το μονοπάτι θα σε βγάλει στο σπίτι του Μπάστερ. Τρέξε! Σκάρλετ, έλα να καθαρίσεις το σπίτι τώρα. Εσύ, Σλικ, μπες στην καλύβα και ρώτησε τον γιατρό που είναι η τσάντα του. Τον έχω κλειδώσει και δεν βρίσκω τα κλειδιά μου. Τρέξτε, γιατρέ Evergreen, η Άσλα είναι άρρωστη. Δείξε μου που είναι. Θα μας ξεφύγει, θα χάσουμε την τσάντα. Είναι δηλητηριώδες. Ευτυχώς που έχεις πατέρα γιατρό. Δώσ' μου την τσάντα, γιατρέ. Αλλιώς θα το μετανιώσεις. Μαμά, ο Σκίτερ πονάει. Έφαγε ένα μανιτάρι. Ας κρατήσει την τσάντα, χρυσή μου. Αυτό λέω κι εγώ, μπουμπούνα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί ήθελες να του την πάρεις. Μα ήταν δική σου ιδέα. Βλάκες, θέλω την τσάντα. Ξέχασέ τον, Νυχτερίδα, χρειαζόμαστε τον γιατρό. Α, ναι, υποσχέθηκες να την πάρεις. Και, άλλαξα γνώμη. Σοβαρά, τι μου λες, τώρα θα σου δείξω εγώ. Δεν ξέρω για σας. Εγώ πάντως λατρεύω τα πικνίκ. Αυτό είναι για σένα. Ένα δώρο. Ευχαριστώ. Συγγνώμη που έκρυψα την τσάντα σου. Το έκανα για να μείνεις μαζί μας. Λοιπόν, μικρή μου, απολαμβάνω όλες τις στιγμές που ζω με την οικογένειά μου. Να ξέρεις ότι σας αγαπάω πάρα πολύ. Και πως όταν βοηθάω άλλα παιδιά, δεν σημαίνει ότι δεν σας αγαπάω. Ο μπαμπάς μου είναι δάσκαλος, όμως δεν ζει πια μαζί μου. Λέτε να με αγαπάει ακόμα? Σίγουρα σε αγαπάει. Και του λείπεις πάρα πολύ. Αυτή την αγάπη τη μεταδίδει στα παιδιά που διδάσκει. Τι υπέροχο δώρο. Θα το κρεμάσω στο γραφείο μου για να σας έχω πάντα κοντά μου. Ακόμα και όταν δουλεύω.
Χάρηκα που σε γνώρισα, Άσλεϊ. Όμως τώρα πρέπει να φύγω. Θα περάσω το Σαββατοκύριακο με τον μπαμπά μου. Να ξανάρθεις! Σίγουρα! Ευχαριστώ για όλα! Γεια! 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 Άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό μας δάσος τελείωσε. Εκεί όπου ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και σας εύχομαι να είστε όλοι καλά. Η ωραία και τα τέρατα. Αυτή είναι η οχτάχρονη Λίζα. Εύχεται να ήταν όμορφη. Σήμερα στο μαγικό μας δάσος θα μάθει πόσο όμορφη είναι ήδη. Η καλύβα του θύλακα του δάσους θα εκπληρωθεί η ευχή μου. Έρνα μέσα, Λίζα. Έλα μέσα. Είναι το όμορφότερο κορίτσι όλου του κόσμου. Είσαι το όμορφότερο κορίτσι όλου του κόσμου. Είμαι, το πιστεύεις? Αμέ, πήγαινε στο μαγικό δάσος και θα το δεις κι εσύ. Είναι μικρή, πιο μικρή, ακόμα πιο μικρή. Ένα κοριτσάκι έρχεται να επισκεφτεί τους μισητούς εχθρούς μου. Θα την πιάσω. Ο φύλακας του δάσους θα έρθει για να τη σώσει. Και τότε θα πιάσω κι αυτόν. Γεια, είμαι η Λίζα. Μόνος σου είσαι εδώ? Είμαι ο Ράστη. Όλοι έχουν πάει στα Καλλιστεία. Εγώ τραγουδάω και προσπαθώ να κουρδίσω το μπάντζο μου. Στα Καλλιστεία! Ο φύλακας του δάσους είπε πως είμαι το ομορφότερο κορίτσι. Σοβαρά? Τρένου, Χτρατίδα! Του κουμπάρια! Βγάλε τη λίμα από το στόμα σου να καταλαβαίνω τι λες! Σήκω! Σήκω τώρα αμέσως για δουλειά! Ποια είναι αυτή η άσχημη? Πάψε, Σκάρλετ. Μην έχεις καθόλου τρόπους. Με τόση ομορφιά δεν χρειάζομαι τρόπους. Με ζηλεύει, Ράστη. Είμαι η Λίζα, το ομορφότερο κορίτσι του κόσμου. Θέλω να πάρω μέρος στα Καλλιστεία σας. Αλήθεια? Κοίτα σύμπτωση. Κι εγώ θέλω. Μπορούμε να πάμε μαζί. Προλάβουμε. Σκορλέτ, να την προσέχεις. Πρόσεξε. Θα κλειδώσουμε το κορίτσι στο δέντρο. Μόλις έρθει ο φύλακας του δάσους να τη σώσει, θα τον κλειδώσεις κι αυτόν. Πρόσεχε, μην πέσεις στο βούρκο. Κύριε Νυχτραμίδα. Α, Νυχτερίδα. Ηλίθιε. Ποιο κι, είναι το σπίτι μου. Πήγαινε και πες τη μαμά μου να σου δώσει ένα θόρυμα. Ω, γιατί δεν έρχεσαι μαζί μου? Πού είμαι? Πολύ τρομακτικό μέρος. Δεν βλέπω το σπίτι της Σκάρλετ. Ω, πολύ ωραία. Τώρα είναι του χεριού μας. Πιάς την, κακεδράκε. Η νικήτρια των Καλλιστείων είναι μπροστά σας. Πού είναι η Λίζα? Δεν έχω ιδέα. Θα με βοηθήσεις να τη βρω? Περιμένετε, θα γυρίσουμε. Τι έγινε? Τι κρίμα που δεν τρώγονται οι άνθρωποι.
ωραία! Εγώ θα κρατήσω το κλειδί. Ο φύλακας πρέπει να με αντιμετωπίσει. Γιατί να εμπιστευτώ τη Σκάρλετ? Με παγίδεψε! Με παγίδεψε! Συγγνώμη, κυρία Νυχτερίδα. Ε, Σκάρλετ, τι θες? Με παιδάκι. Πάψε, η Σκάρλετ είναι φίλη μου. Θέλω να σας μιλήσω, ιδιαίτερος. Μα φυσικά. Άντε μια βόλτα, κακεδράκε, θα σε φωνάξω σε λίγο. Λοιπόν, Σκάρλετ, τι μπορώ να κάνω για σένα? Ή μάλλον, τι μπορείς να κάνεις για μένα? Νόμιζα πως ήσουν φίλη μου, Σκάρλετ. Κάνει ό,τι της λέω εγώ, Νυχτερίδα. Δώσε μου τώρα το κλειδί. Αρχίζω να βουλιάζω μέσα στο βούρκο. Αχ, νίκησες, νεαρέ μου. Σώσε τη Λίζα. Κι εγώ θα βοηθήσω αυτό τον άθλιο. Πιάς τον, κακεδράκε. Και τώρα πώς θα ξεφύγουμε? Έχω μια ιδέα, Ράστη. Κοίτα πώς έγινα. Πρέπει να πληθώ λιγάκι. Να χαρά σε βλέπω, κύριε Νυχτρουλίδα. Αχ, πανηλήθιε. Θα σας βοηθούσα κι εγώ, αλλά θα λερωθώ. Καλύτερα να λερωθείς παρά να μείνεις εδώ μέσα. Μια μεγάλη ρίζα. Νόμιουρά μου. Σας πιάσω. Περιμένετε να πάρω μια ανάσα. Έχω μια ιδέα. Θα μας βοηθήσει, ναι, το πιο χαζό τέρας που υπάρχει στον κόσμο. Τώρα προσέξτε. Θα μου το πληρώσετε. Γιατί αργήσατε? Πού είναι τα παιδιά? Θα έρθουν. Η Σκάρλετ δεν θα είχαν ποτέ τα καλλιστεία. Μα συγχωρείτε. Από εδώ είναι η Λίζα. Ντρέπομαι. Ήμουν τόσο όμορφη και τώρα είμαι χάλια. Έλα μαζί μου. Το πιο όμορφο κορίτσι όλου του κόσμου. Αρκετά, Σκάρλετ. Θα πω σε όλους τι έγινε. Ωραία, έτοιμη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα για το φόρεμα, αλλά δεν πειράζει. Κοίτα. Ο φύλακας του δάσους είπε ότι θα είμαι το όμορφότερο κορίτσι. Όμως είμαι πάλι η ίδια. Οι κριτές έβγαλαν την απόφασή τους. Όλες οι διαγωνιζόμενες ήταν τόσο όμορφες που όλες μαζί κηρύσσονται νικήτριες των καλλιστείων. Πάντως έχουμε και ένα ειδικό βραβείο για τη φίλη μας τη Λίζα. Μπράβο, επειδή είσαι τόσο γενναία και επειδή προτίμησες να μην αγωνιστείς και να νικήσεις κάποιαν που σου φέρθηκε άσχημα, θα σε τιμήσουμε με τον τίτλο του ομορφότερου κοριτσιού του κόσμου όλου.
Η ομορφιά κρύβεται μέσα στην καρδιά και όχι στην εμφάνιση. Σήμερα η Λίζα είναι το ομορφότερο κορίτσι του κόσμου. Αντίο! Σας ευχαριστώ πολύ! Γεια! Άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό μας δάσος τελείωσε. Εκεί όπου ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και να είστε όλοι καλά. Η αναζήτηση του θησαυρού. Αυτή είναι η Κρίση. Της αρέσει να λέει ιστορίες στον αδελφό της. Η ευχή της Κρίση είναι να ζήσει μια περιπέτεια. Σήμερα στο μαγικό δάσος θα ζήσει μια μεγάλη και αξέχαστη περιπέτεια. Δεν είναι ψέμα! Είμαι στο δάσος! Καλώς ήρθες στην καλύβα μου, Κρίση. Είμαι σίγουρος πως θα χαρεί. Είναι μικρή, πιο μικρή, ακόμα πιο μικρή. Χρυσή πόρτα, η χρυσή μου ευκαιρία. Μόλις τελειώσω με τον φύλακα του δάσους, θα την κλείσω για πάντα. Το λασπόλουτρο κάνει καλό στους ρευματισμούς. Δρόμο, Πανάφλιε! Θα ξανάρθω, πιτσιρίκο! Μη φοβάσαι, είμαι ο Πρέστον Evergreen και αυτό το κάθαρμα είναι ο Νυχτερίδας. Γεια, είμαι η Κρίση. Θα σου φτιάξω εγώ τη ρόδα. Ευχαριστώ! Καρέκλα με ρόδες, να καθίσω. Ξέρεις, μόνο με αυτή μπορώ να κινούμαι. Δεν μπορώ να περπατήσω. Γιατί έτσι γεννήθηκα. Α, συγγνώμη, κατάλαβα. Θέλεις να δοκιμάσουμε έναν ανιχνευτή θησαυρόν? Πάμε! Αυτό το χρώμα δεν μου πάει καθόλου, κύριε Νυχτερίδα. Δεν είναι για σένα, κοκορόμυαλε. Είναι για μένα. Μεταμφίεση. Μεταμφίεση! Α, δράση! Πάμε, πάμε! Α, μην κουνιέσαι, βλάκα! Θα ντυθώ σαν κορίτσι για να ξεγελάσω τον φύλακα του δάσους και θα περάσω από την χρυσή πόρτα! Μια περούκα και είμαστε έτοιμοι. Αρχίζουμε. Το βέλος δείχνει προς το θησαυρό. Καλύτερο και από πηξίδα. Να δοκιμάσω. Έτσι κάνει ανιχνευτής όταν βρει το θησαυρό. Ήρθε, είσαι ο θησαυρός. Όλοι πίσω τα αυτιά μας, Πρέστον. Πάω να βρω την ησυχία μου. Αχ, να έρθω κι εγώ. Πού είναι τα μωρά? Πρέπει να τα πήρε η γιαγιά στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, φεύγουμε.
Σήμερα θα φάμε καλά. Ο θησαυρός πρέπει να είναι από εδώ. Ελάτε, συνεχίζουμε. Σειρά μου. Από εκεί. Ω, καταραμένα παλιόπαιδα. Γεια σου, κύριε Νυχτερίδα. Τι κάνεις μέσα στην παγίδα? Μα είσαι ηλίθιος και μου σπάς τα νεύρα. Βρήκαμε τα μωρά. Μικροί μπελάδες. Λοιπόν, μόλις το κορίτσι περάσει το χι, θα ρίξω κάτω τον βράχο και θα την αποκόψω από τους άλλους. Πολύ χαίρομαι που είμαι τόσο κακός. Τι είναι αυτό? Ω, προχωρήστε. Παραλίγο να την πάθω. Μη βιάζεσαι! Όχι! Μη βιάζεσαι, ηλίθιε βράχη! Περίμενε! Περίμενε! Στην άκρη! Θα με κάνει κοιμάς! Αντίο, κόσμε! Ο Νυχτερίδα σε χαιρετάει! Πολύ ωραία! Απαλλαχτήκαμε από τον Νυχτερίδα. Ας συνεχίσουμε τώρα. Για ένα λεπτό. Λείπει ο Ντάστι. Πού πήγε, Πόπι? Θα τον εντοπίσει ο νυχνευτής θησαυρού. Τον βρήκαμε, νομίζω. Ωρα για μας. Καλά τα παιδιά, συνεχίζουμε. Θησαυρέ, σου ερχόμαστε. Σήκωσε παρακαλώ, μην κοιμάσαι την ώρα της δουλειάς. Είναι απίστευτο! Ο θησαυρός μας! Έχετε ξαναδεί κάτι τόσο όμορφο! Μοιάζει με πολυθωμένο καρότο! Τώρα θα πληρώσετε! Πάνω τους κακεδράκια! Πανηλήθιε! Πάνω τους! Κρατηθείτε καλά, φίλοι μου! Με κοιτάζω. Φύγε από μπροστά μου, κεφάλα. Θα ήθελα να το κρατήσω.
είσαι εσύ. Χαίρομαι πολύ που σε γνώρισα. Ναι, θα διηγηθώ την περιπέτεια στον αδελφό μου. Αντίο, σας ευχαριστώ. Πέρασα υπέροχα. Γεια σου, γεια Άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό μας δάσος τελείωσε. Εκεί όπου ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και να είστε όλοι καλά. Μολυσμένο νερό. Αυτός είναι ο Ρόμπι. Είναι 8 χρονών. Η ευχή του είναι να μην ξανακάνει μπάνιο ποτέ. Σήμερα στο μαγικό δάσος θα μάθει ότι είναι ντροπή να σκέφτεται έτσι. Ω, το σπίτι του φύλακα του δάσους. Θα με στείλει στο μαγικό δάσος. Και βέβαια, Ρόμπι, έλα μέσα. Μαμά με κάνει μπάνιο με το ζόρι. Θα πρέπει να κάνω μπάνιο στο μαγικό δάσος. Μόνο αν θέλεις. Αλήθεια? Ωραία! Η ευχή μου εκπληρώθηκε. Γίνε μικρός, πιο μικρός, ακόμα πιο μικρός. Ρόμπι και λατρεύω τη λάσπη. Ας παίξουμε. Με θυμάμαι ότι αφήσαμε το λάχανο να σαπίσουν. Θα έχουμε φασαρίες. Βρωμάνε πολύ. Γι' αυτό βάλαμε μανταλάκι στις μύτες μας. Τώρα πρέπει να σκεφτούμε. Τι θα κάνουμε? Όχι. Τώρα θα βρωμάνε τα ρούχα μου. Έτσι κι αλλιώς πάντα βρωμούσανε. Όχι! Ραστήλ, ρώθηκες, έλα να πληθείς και φέρε και το φίλο σου. Μαμά, φτιάχνουμε τούρτα. Μα μη φάτε πολύ και σας κόψει την όρεξη. Σε λίγο τρώμε. Κάτι βρωμάει. Σωστά. Και σίγουρα όχι εσείς. Ναι. Η βρώμα έρχεται από την πανιέρα. Είναι το νερό. Φοβάμαι πως δεν θα κάνετε μπάνιο. Ζήτω. Μπράβο. Το μάθατε? Α, τι συμβαίνει με το νερό? Δεν το μάθαμε, το μυρίσαμε. Παιδιά, θέλω να μου κάνετε μια χάρη. Να πάτε στο σπίτι των Waters να μάθετε τι τρέχει. Αυτοί θα ξέρουν. Συγγνώμη γι' αυτό, παιδιά. Δεν είδα ότι ερχόσασταν. Καλά, δεν πειράζει, κυρία Τίμπερτο. Ήθελα να ρωτήσω, πώς είναι το νερό σας? Βρωμάει. Γι' αυτό πέταξα τους σπόρους μου. Μάλιστα. Πάμε να μάθουμε τι συμβαίνει. Ναι, θα το μάθουμε. Γιατί μαζεύεις τη βάρκα? Είναι νωρίς. Γιατί το νερό βρωμάει πολύ. Το ξέρουμε. Λάκα δεν έχει.
Το λες αυτό γιατί δεν είσαι κάστορας, εμείς υποφέρουμε. Ρότζερ, σε θέλει ο πατέρας σου. Τα μωρά χρειάζονται το νερό πιο πολύ από εμάς. Τους αρέσει πολύ το μπάνιο. Σοβαρά. Πήγαινε τα ξερεμένα φυτά στον πατέρα σου. Ξέρει τι θα κάνει. Ελάτε, παιδιά. Πάμε. Γιατί πετάξατε τα λάχανα στη λίμνη? Γιατί σάπισαν, καλή μου. Σάπισαν γιατί βαριώσουν να τα μαζέψεις. Αχ, το νερό βρωμάει, όπως κι εγώ. Τώρα δεν μπορώ να πληθώ. Πλύσου με το νερό τον Evergreen. Ανόητη, με έριξες κάτω. Πώς να πληθώ με το νερό τον Evergreen, αφού το νερό ολόκληρη της κοιλάδας βρωμάει. Και εγώ ξέρω γιατί. Τελικά η τεμπελιά σου θα σου βγει σε καλό. Για καθαρίσου, θα γίνεις δήμαρχος. Μάλιστα. Εσύ συνέχισε να πετάς λάχανα. Κι έτσι όταν βρέχει, η δεξαμενή μαζεύει νερό και τα φυτά ποτίζονται. Πολύ καλή ιδέα, κύριε Waters. Ενεργή είναι μια από την πείνα. Δεν τρώει τίποτα μέχρι να καθαριστεί το νερό. Φοβάται μήπως πάθει μόλυνση. Μην ανησυχείς, το μυστήριο θα λυθεί. Όμως, πότε, Ρότζερ, όλα τα ζώα της κοιλάδας κινδυνεύουν. Θα με βοηθήσετε? Σίγουρα. Ώρα για δράση. Πώς είναι το νερό σου, Γουέι? Βρωμάει όπως όλων των άλλων. Αν γίνω δήμαρχος, θα το καθαρίσω. Δεν σου έχω εμπιστοσύνη, Σλικ. Μα αν καθαρίσεις το νερό, εγώ θα σε ψηφίσω. Σε ευχαριστώ πολύ, Γουέι. Θα το καθαρίσω. Τώρα πάω μέχρι την πόλη να βγάλω λόγο σε όλους τους κατοίκους. Στο καλό. Τρέξε. Κάτι μαγειρεύει. Ήρθε από τη λίμνη. Πάμε. Θα βρέξω. Δεν θα πάθεις τίποτα άμα βρέχεις. Πάμε. Είναι μακριά. Μούλιασα. Μην παραπονιέσαι. Κάνεις και το μπάνιο σου. Η λάσπη έφυγε. Τώρα πληθήκαμε. Ας μην καθυστερούμε, προχώρα! Έχουμε δουλειά! Ρόμπι, κάτι φυτρώνει στα αυτί σου! Όχι, χορτάρι! Οι σπόροι φυτρώνουν! Επάνω μας! Αυτό θα το λύσουμε αργότερα. Προχωράμε! Ελπίζετε, παιδιά, να το λύσουν το πρόβλημα. Κοίτα να δεις. Αυτό φταίει. Τα λάχανα. Θα χρειαστούμε αποδείξεις. Μου ήρθε μια καλή ιδέα. Πας. Νομίζω πως δεν είμαι καλά. Βλέπω τους θάμνους να κινούνται. Πάμε! Πρέπει να γυρίσουμε πίσω με αποδείξεις. Πάτε μου, δεν είμαι καλά. Γι' αυτό, αν δεν ψηφίσετε, θα καθαρίσω αμέσως το νερό της λίμνης μας. Ψηφίστε με. Θα φροντίσω να μην σαπίσει ξανά η σοδειά σας. Ωραία, ένα δείγμα από τη σοδειά, κύριε δήμαρχε. Να, πιάσε. Πολύ καλά. Δηλώνω παραίτηση. Παιδιά, με σώσατε όλους.
Λοιπόν, τι θέλετε σαν ανταμοιβή? Μπάνιο! Σας ευχαριστώ! Έμαθα πόσο καλό κάνει το μπάνιο! Εδώ τελειώνει άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό δάσος, εκεί όπου ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και σας εύχομαι να είστε όλοι καλά. Η αγάπη της μητέρας. Αυτή είναι η Σάρα. Είναι 7 χρονών. Δεν θέλει να δουλεύει η μαμά της. Σήμερα στο μαγικό δάσος θα μάθει πόσο πολύ αγαπάει μια εργαζόμενη μητέρα τα παιδιά της. Ω, Θεέ μου! Κατάλαβα! Σε λίγο θα βρεθώ στο μαγικό δάσος! Έλα, μικρή μου! Παίρνω στο φτωχικό μου. Τι όμορφο σκούφος! Ω, μου αρέσει πολύ! Μπορεί να σου πηγαίνει. Είναι μικρός για μένα. Η κυρία Μπάλμπρουκ τον έπλεξε. Ευχαριστώ. Η μαμά μου δεν έχει χρόνο να κάνει κάτι για μένα. Ω, θα δεις ότι η μαμά σου κάνει πάρα πολλά για σένα. Είναι μικρή, πιο μικρή, ακόμα πιο μικρή. Γεια! Είμαι η Άσλεϊ Έβερτιν. Εσύ πρέπει να είσαι Τζένι. Θες να παίξουμε μαζί? Είμαι η Σάρα. Δεν είναι κανείς άλλος εδώ? Κανείς! Η μαμά δουλεύει. Θα δοκιμάσω το αερόστατο του αδελφού μου. Έλα! Ξέρεις να το κατευθύνεις? Ω, ναι! Είναι πολύ εύκολο. Γιατί? Η μαμά μου δουλεύει συνέχεια σε ένα μαγάζι. Είμαι μόνη μου όλη την ώρα. Θέλετε να έρθετε μαζί μου? Α, θα έχει πλάκα. Θα φύγουμε με το αερόστατο. Αυτή είναι ζωή. Α, είμαι τυχερός που πετάω. Έτσι μπορώ να είμαι μακριά από τους μισητούς εχθρούς μου. Πολύ ενδιαφέρουσα η πτάμενη μηχανή. Θέλω κι εγώ. Γι' αυτό πρέπει να την πάρω. Ω, τι έγινε! Μη φοβάστε, όλα είναι υπό έλεγχο. Το ελπίζω. Τώρα θα δείτε. Για να μείνουμε. Άμπα, είναι απέσιο. Γεια σου, κύριε Νυχτερίδα, χαίρομαι που σε βλέπω. Χάσε τα λόγια, κοκορόμυαλε. Σου έχω μία αποστολή στο βουνό του μαγικού δάσους. Στο βουνό? Είναι πολύ μακριά. Α, μη φοβάσαι. Θα σε πάω εγώ. Είναι πολύ
πολύ δύσκολο να ανάψεις φωτιά έτσι. Η μαμά μου χρησιμοποιεί σπίρτα. Α, δεν έχουμε σπίρτα. Πάντως έτσι ανάβουν οι πρόσκοποι. Μου το έδειξε ο παππούς Έρνες. Α, ανάψε. Όμως τι θα φάμε. Εγώ δεν ξέρω να μαγειρεύω. Έφτιαξα καροτόσουπα, καροτοσαλάτα, καροτομπισκότα, καροτοσουφλέ, καροτόψαμο και καροτόπιτες. Αλλά μου έπεσαν όλα από το αερόστατο. Βρίσκονται κάπου στο δάσος. Βρες μου την υπτάμενη μηχανή. Και εσύ κράτα τα μεζεδάκια. Τρυφερή μεζέδες. Πω, μάνα μου, πού είναι κύριε Συχτηρίδα? Δεν βλέπω που βρίσκονται από εδώ πάνω. Καλά, πήγαινε πιο κοντά. Και με λένε Νυχτερίδα. Βλακίες, κουκουβάγια είναι. Μακάρι να ήμουν σε ένα μαλακό κρεβατάκι. Το στοπάχι μου, πεινάω. Με ένα ζεστό και γλυκό τσάι και ένα παραμύθι, θέλω το σπίτι μου. Το καλάθι αυτό κάνει για βάρκα. Το μόνο που χρειαζόμαστε είναι ένα κουπί. Ωραία πανσέλινος. Πάντα μου φτιάχνει τη διάθεση. Πάντα έχω καλή διάθεση. Και μου φτιάχνει... τη διάθεση. Ναου! Θαυμάσια! Βρήκα ένα χοντρό κούτσουρο! Μας κάνει! Βρήκα ένα κούτσουρο! Θα το κάνουμε κουπί! Αυτό δεν είναι κούτσουρο! Αυτός ο άγριος αλιγάτορας θα σας κάνει μια μπουκιά. Τρέξε, μαμά, τρέξε. Δώσ' μου το σκηνή, Κρίσταλ. Μα τι πας να κάνεις? Θα ξεφορτωθώ αυτό το τέρας. Τώρα θα δεις. Τι ανόητος! Για να γίνει σωστά η δουλειά μου, θα την κάνω μόνος μου. Βλάκα, πού είναι η μηχανή? Κύριε Νυχταρλίδα, βοήθεια! Έχω κι εγώ μια ιδέα.
Κρατηθείτε καλά! Μη φοβάστε! Ναι, μάμα, μάμα! Πάμε τώρα σπίτι μας, Μπρίζι! Μα φυσικά! Τι θα έκανα χωρίς τη μαμά μου! Τι θα κάναμε όλες μας χωρίς τις μαμάδες μας! Μαμά, Θεέ μου, τώρα θα ανησυχεί! Πρέπει να φύγω! Σας ευχαριστώ! Πάω αμέσως να δώσω ένα φιλί στη μαμά μου! Εδώ τελειώνει άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό δάσος, εκεί που ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και εύχομαι να είστε πάντα καλά. Ένα σκληρό αντράκι. Αυτός είναι ο Σίτ, που περνάει όλη του την ώρα πειράζοντας τον αδελφό του. Διασκεδάζει όταν τον πειράζει. Σήμερα στο μαγικό δάσος θα καταλάβει πώς νιώθει κάποιος όταν τον πειράζουν. Σίτο, σε λίγο θα βρίσκομαι στο μαγικό δάσος και θα κάνω ό,τι θέλω. Τούτα. Για πες μου, τι είναι? Είναι μουσικά κουτιά που έφτιαξαν οι φίλοι μου. Μ' αυτά ηρεμώ. Μπούρδες, έλα να τελειώνουμε. Βλέπω ότι είσαι πολύ βιαστικός. Είμαι. Άντε, άνοιξε. Είναι μικρός, πιο μικρός, ακόμα πιο μικρός. Καλώς ήρθες στο μαγικό δάσος! Είμαι η Holly Wildwood! Από εδώ οι φίλοι μου, Misty Waters, και το πάρτι είναι για σένα! Θα χορέψω ένα χορό για σένα! Λέγεται ο μυστικός χορός! Καρότα! Χορή! Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Εγώ είμαι σκληρό παιδί! Όχι! Εμείς είμαστε ευγενικοί! Η μόνη σκληρή εδώ είναι ο Νυχτερίδας και ο κακός δράκος! Καλύτερα να μην τους γνωρίσεις. Εγώ δεν φοβάμαι κανέναν. Πού είναι αυτοί οι τύποι? Ζουνε στο βάλτο. Όμως δεν πρέπει να πλησιάσεις εκεί. Α, καλά. Προτιμάω να πάω στο βάλτο παρά να μείνω με δυο κοριτσάκια. Πολύ χαζά κορίτσια. Κάποιος πρέπει να υπάρχει εδώ για να περάσω την ώρα μου. Έσια, δώσε μου την τσάντα, αλλιώς θα σε πάω στο σερίφι. Εντάξει. Τι είναι ο σερίφις? Α, είναι η τελευταία εφεύρεση του Πρέστον Evergreen. Με αυτό καλεί τις μέλισσες που του φτιάχνουν το μέλι. Α, για να δούμε πώς λειτουργεί. Δεν βλέπω τίποτα. Δεν πρέπει να δουλεύει αυτό. Συγγνώμη, αλλά έχεις πλάκα. Νομίζω πως έχεις δίκιο. Θα σε κάνω υπολοχαγό μου. Πώς σε λένε, μικρέ? Μπάστερ, Μπάστερ Σλάιντελ. Και με λένε Σιντ. Α, έχω μια καλή ιδέα. Θα μαζέψουμε μερμηγκιά και θα γεμίσουμε την τσάντα σου για να τρομάξουμε τα κορίτσια. Ωραία! Θα κάνουμε καλή παρέα εμείς. Βέβαια. Θέλω να πάω στο βάλτο. Θα έρθεις? Κατάρα! Πού είναι αυτός ο χαζός, ο κακός ο δράκος όταν τον χρειάζομαι? Έχω σκεφτεί το τελειότερο σχέδιο για να εξοντώσω τις οικογένειες του μαγικού δάσους και αυτός έχει εξαφανιστεί τελείως. Α, είναι ηλίθιος. Τι βλέπω? Ένας ξένος με μεγάλα μπράτσα. Αυτό που ήθελα. Μη φοβάσαι, είναι ο Νυχτερίδας.
Για το λάθος που κάνατε να έρθετε εδώ, καταδικάζεστε να σκάψετε ένα αυλάκι για να αλλάξω τη ροή του νερού του ποταμού. Δεν γίνεται αυτό, κύριε Νυχτερίδα. Α, πάψε, αλλιώς. Πες του πως δέχομαι, Μπάστε. Δεν φοβάμαι τίποτα. Μόνο τους κεραυνούς. Αυτό σημαίνει... Ναι. Τώρα ξέρετε πόσο δυνατός είμαι. Μ' αρέσουν πολύ οι αστριοπές. Πρέπει να βρούμε το Σιν πριν χαθεί στο δάσος και ξεσπάσει η καταιγίδα. Γρήγορα, μην τεμπελιάζετε. Δεν είναι σωστό αυτό, κύριε Νυχτερίδα. Οι οικογένειες χρειάζονται το νερό. Πάψε, αλλιώς θα σε αναλάβει ο κακός ο δράκος. Ποιος είναι ο κακός ο δράκος? Είναι το πιο κακό, φρικτό και απέσιο τέρας. Έτσι, μπράβο. Πιο γρήγορα. Δεν πρέπει να τον εκνευρίζουμε. Σι, πού είσαι? Όχι, κοίτα, Χολή. Καπνός, πιάμε. Τρέξε, Χολή, νερό. Όχι, όχι. Έτυχε. Σύντομα όλη η κοιλάδα είναι δική μου. Καλά τα καταφέρατε. Ίσως να χρειαστώ και πάλι δύο τόσο πρόθυμα και ικανά παιδάκια. Μπράβο. Ξέχνα το, κύριε Νυχτερίδα. Έτσι, ε. Και τώρα θα δω τι έχει μέσα αυτή η τσάντα. Άφησέ τη. Δώστε μου, θα δω τι έχει. Κοίτα, Μπάστε, ο Νυχτερίδας χορεύει σαν τη μύστη. Πέσε μέσα στο νερό, Νυχτερίδα. Κύριε Νυχταρίδα! Γρήγορα! Πάλι νερό, παιδιά! Μη φοβάσαι, έχουμε αρκετό! Όχι, το ποτάμι στέγνωσε! Ακριβώς, στέγνωσε! Και εγώ, μάλλον εμείς, το ελέγχουμε. Μα έχει πιάσει φωτιά. Βοήθεια! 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 Θα προσπάθησε να ανοίξει ένα πέρασμα. Άνοιτο! Άνοιτο! Ευχαριστούμε πολύ, Χόλη. Μας σώσατε τη ζωή. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Δεν έχουμε νερό! Έλα, πάμε, Μπάστερ! Πρέπει να βουλώσουμε το αυλάκι! Τι, θα σας βοηθήσουμε! Αλλά τι είναι το αυλάκι? Θα σας πούμε! Πάμε! Θα σας εξηγήσουμε στο δρόμο! Είναι κόλπο του Νυχτερίδα! Ελάτε, τρέξτε! Πάμε πίσω στη φωτιά! Τα δέντρα κάηκαν και φταίμε εμείς γι' αυτό. Συγχωρήστε μας. Εσύ και ο Μπάστερ βοηθήσατε να σβήσει η φωτιά. Φτιάξατε το αυλάκι γιατί σας ανάγκασε ο Νυχτερίδας. Ναι,
Σας ζητώ συγγνώμη. Δεκτή η συγγνώμη σου. Τώρα πάμε στο πάρτι μας. Θα μας λείψεις πολύ, Σιν. Εσύ και η Μίστη είστε ήρωες. Έλα τώρα, Χόλι. Και εσύ είσαι ήρωας. Θα ήθελα να μείνω όμως. Πρέπει να γυρίσω στο μικρό μου αδερφό. Θέλω να του πω ότι όλοι μπορούν να είναι γενναίοι. Τώρα φεύγω. Γεια σας και θα σας σκέφτομαι. Γεια σου, γεια θα μας κι έτσι ο Σιν έμαθε ότι δεν αρκεί να είσαι σκληρός. Σημασία έχει και η δύναμη της ψυχής. Εδώ τελειώνει άλλο ένα ταξίδι στο μαγικό δάσος. Εκεί που ζουν οι αγαπημένοι μας φίλοι. Αντίο σας και να είστε πάντα καλά. Περνάμε, βρισκόμαστε ξαφνικά.